Αγριεμένα και ο 300, αγριεμένα. Όπο λάσπη. Πάγαμε λάσπη. Εσύ τι έκανες ρε βλάκα? Πιτσά, θες βοήθεια? Πες μου λίγο. Είπες όχι ρε. Πες, είπες όχι ρε. Να ρε γιατί ρε. Ο Σμαραγδής φταίει. Μαζί σου για να τα δείχνεις πλάκα. Ο Σμαραγδής φταίει. Ό,τι βλέπεις και κοιτάμε τον καλύτερο τρόπο. Δεν γίναμε, τέλειωσε η βόλτα μεσημέρια. Θες βοήθεια πιτσά? Το Μάρκο τον έγραψες. Το όχι ρε το έγραψες. Εγώ το έγραψα, εγώ. Όλο. Και το χειρέ και το Γιωργάκη πάτησε. Άι, πάτησε πλέκτη. Να φύγει πίσω.